Κυρίες και κύριοι, διακόπτουμε την κανονική ροή του προγράμματός μας, καθώς πριν από λίγο ολοκληρώθηκαν οι εσωκομματικές εκλογές του ΣΥΡΙΖΑ για εκλογή Προέδρου και Κεντρικής Επιτροπής. Αυτή τη στιγμή βλέπουμε τον επανεκλεγέντα Πρόεδρο του ΣΥΡΙΖΑ, Αλέξη Τσίπρα, στο βήμα. Στην Κουμουνδούρου επικρατεί ένα κλίμα ικανοποίησης. Νομίζω ότι είμαστε έτοιμοι να ακούσουμε τις πρώτες δηλώσεις του. Μεγάλη σας συνεισφορά. Θέλω να σε ευχαριστήσω όλους και όλες για τη σημερινή γιορτή της συμμετοχής, τη γιορτή της δημοκρατίας. Νομίζω ότι σήμερα κάναμε ένα μεγάλο, ένα σπουδαίο, ένα αποφασιστικό βήμα για να ξαναφέρουμε την ελπίδα πίσω στον τόπο μας, την πατρίδα μας, και το έχει ανάγκη. Θέλω να σας θυμίσω ότι το βράδυ των εκλογών της γλυκιάς ήττας του 19, γιατί πήραμε 32% του ελληνικού λαού, είχα μιλήσει τότε ότι αυτό το μεγάλο ποσοστό που μας δίνει ο δημοκρατικός κόσμος της πατρίδας μας είναι μια εντολή για μας, μια εντολή μετασχηματισμού, μια εντολή να αντιστοιχηθεί ο κομματικός ΣΥΡΙΖΑ των 30.000 τότε μελών με τον κοινωνικό ΣΥΡΙΖΑ των δεκάδων χιλιάδων προοδευτικών πολιτών που μας στήριζαν και μας στηρίζουν. Νομίζω λοιπόν ότι σήμερα κάναμε ένα αποφασιστικό βήμα προς αυτή την κατεύθυνση. Και κάναμε αυτό το αποφασιστικό βήμα χάρη στη πρωτοφανή συμμετοχή των μελών μας νέων και παλιών, 150.000 και πλέον πολιτών που προσήλθαν στις κάλπες για να στείλουν πίσω το λογαριασμό. Πιστεύω ότι κάναμε αυτό το αποφασιστικό βήμα με την πρωτοφανή συμμετοχή στην κάλπη για την ανάδειξη της λογικής μας ηγεσίας, με την ένταξη πάνω από 110.000 νέων μελών στις γραμμές μας, με 172.000 συνολικά εγγεγραμμένα μέλη στις οργανώσεις του κόμματος και της νεολαίας στην Ελλάδα και στο εξωτερικό, ο ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία είναι πια ένα άλλο κόμμα. Ένα κόμμα πιο μαζικό, ένα κόμμα λαϊκό, ένα κόμμα νεανικό, ένα κόμμα σύγχρονο, ένα κόμμα ριζοσπαστικό, μα πάνω απ' όλα ένα κόμμα των μελών. Ο κορμός της μεγάλης προοδευτικής παράταξης στον τόπο μας, που σήμερα άπλωσε τις ρίζες του σε κάθε γειτονιά, σε κάθε πόλη, σε κάθε γωνιά της υπαίθρου, σε κάθε κοινωνική ομάδα. Γίναμε σήμερα το μαζικότερο κόμμα ενεργών μελών στη χώρα μας και ένα από τα πιο μαζικά κόμματα της αριστεράς σε ολόκληρη την Ευρώπη. Και αυτό είναι εξαιρετικά σημαντική επιτυχία. Νομίζω ότι αυτό μετατρέπει την ελπίδα σε ισχυρή δύναμη αλλαγής. Θέλω λοιπόν να ευχαριστήσω θερμά όλες και όλους όσοι συμμετείχανε σε αυτή τη διαδικασία. Πάνω απ' όλα τους δεκάδες χιλιάδες πολίτες, παλιά και νέοι μέλη μας, που προσήλθαν στις κάλπες και έστειλαν πίσω το λογαριασμό, αλλά και με τίμησαν προσωπικά με την εμπιστοσύνη τους, αισθάνομαι βαριά αυτή την ευθύνη. Θέλω να ευχαριστήσω τους περισσότερους από 3.000 εθελοντές και εθελόντριες σε φορεστικές επιτροπές που κρατήσανε αψεγάδιαστη αυτή τη διαδικασία από το πρωί. Θέλω να ευχαριστήσω τα μέλη της Κεντρικής Εφορευτικής Επιτροπής, τον Ηλία τον Νικολακόπουλο, τον Πρόεδρο της Εφορευτικής Επιτροπής, όλα τα μέλη μας που εργάστηκαν άοκνα όλο αυτό το διάστημα, το γραμματέα του κόμματος, τον Δημήτρο Τζανακόπουλο, όλοι αυτοί χιλιάδες μέλη μας εργάστηκαν για μια άψογη, διαφανή και αδιάβλητη διαδικασία. Και θέλω να υπενθυμίσω, ο ΣΥΡΙΖΑ των 30.000 μελών τότε κέρδισε 3 απανωτές εκλογικές αναμετρήσεις. Ο ΣΥΡΙΖΑ των 172.000 μελών σήμερα είναι βέβαιο ότι θα είναι πρώτο κόμμα και με διαφορά στις επόμενες εκλογές, όποτε κι αν αποφασίσει να στήσει κάλπες ο κύριος Μητσοτάκης.
Αυτή είναι η δέσμευση της νέας συλλογικής μας ηγεσίας. Αυτή είναι η προσωπική μου δέσμευση. Με ενότητα και συνέστηση της βαριάς ευθύνης θα κάνουμε ό,τι μπορούμε για να φέρουμε τη νέα νίκη του λαού μας. Για να ξαναφέρουμε την ελπίδα και τη δικαιοσύνη στην πατρίδα μας. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ θερμά. Καλή δύναμη και καλούς αγώνες, διότι τώρα ξεκινάει ένας νέος, μεγάλος και νικηφόρος γύρος για όλους εμάς. Λοιπόν, ακούσαμε τις πρώτες δηλώσεις του πρόεδρου του ΣΥΡΙΖΑ, του Αλέξη Τσίπρα, ο οποίος έκανε λόγο για μαζική συμμετοχή. Στην τηλεφωνική μας γραμμή βρίσκεται ο Χρήστος Τσιγουρής, ο οποίος θα μας μεταφέρει όλο το ρεπορτάζ για όσα προηγήθηκαν, αλλά και για τα όσα έπονται. Χρήστο. Ναι, νομίζω ότι είναι εμφανές ότι στην Κουμουνδούρου είναι ευχαριστημένη από μια μεγάλη συμμετοχή. Θυμίζω ότι ατύπωσο στόχος ήταν στο διπλασιασμό των μελών, περίπου στις 120-125.000 μέλη. Ο κύριος Τσίπρας έκανε λόγο για 172.000 μέλη, αν άκουσα καλά λίγο νωρίτερα. Έχουν ψηφίσει παραπάνω από 150.000. Δίνει μια νέα όθηση στο κόμμα της αξιωματικής αντιπολίτευσης, μια νέα δυναμική. Βεβαίως είναι μια κίνηση που είχε ξεκινήσει ουσιαστικά το βράδυ των περασμένων εκλογών και ολοκληρώνεται σύνομα με την εκλογή Προέδρου από τη βάση. Αργότερα θα έχουμε λεπτομερέστερα τα αποτελέσματα για τα άκυρα, τα λευκά και αύριο τα αποτελέσματα για τα μέλη της Κεντρικής Επιτροπής. Μάλιστα. Χρήστο, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κυρίες και κύριοι, εμείς για ό,τι νεότερο θα διακόψουμε εκ νέου το πρόγραμμά μας.